Γεια σας από την εκπομπή του Αντιφώνου Γεωπολιτισμός. Σας καλωσορίζω και καλωσορίζω και τον Κωνσταντίνο τον Κοστούρο. Καλησπέρα. Θα συζητήσουμε για τις εξελίξεις στη Μέση Ανατολή, όχι ειδικά όμως για τις γεωπολιτικές ή στρατιωτικές λεπτομέρειες ενός πολέμου ο οποίος μένεται, αλλά μάλλον για τα πολιτισμικά θεμέλια τα οποία οδήγησαν σε αυτόν τον πόλεμο. Πολιτισμικά θεμέλια τα οποία σκεφτήκαμε ότι θα μπορούσαν να οδηγήσουν και πάλι στην ιστορική σημασία που είχαν οι σταυροφορίες για τον δυτικό πολιτισμό και οι οποίες επηρέασαν και επηρεάζουν όλο τον κόσμο. Γιατί πάλι επανέρχεται αυτό το ζήτημα? Επανέρχεται διότι στην ουσία η θεμελίωση, θα έλεγε κανείς, του πολέμου του Αφγανιστάν και του Ιράκ στην λογική μιας νέας σταυροφορίας, παρότι φαινόταν ότι είχαν μείνει στο παρελθόν, ειδικά με την αποχώρηση των Αμερικανών από το Αφγανιστάν, παρά τα αυτά θα λέει κανείς ότι οι εξελίξεις αυτή τη στιγμή στη Μέση Ανατολή επαναφέρουν ακριβώς ένα ζήτημα που έχει τεθεί ήδη από τη δεκαετία του 90, και συνέχισε να κυριαρχεί, θα λέει κανείς, στη σκέψη της δυτικής κοινή γνώμης και τη δεκαετία του 2000, αλλά και του 2010. Τώρα, ως, θα λέει κανείς, λιδία λίθο αυτής της ανάλυσης, αυτής της συζήτησης, ο Κωνσταντίνος ο Κωστήρους μου πρότεινε μια ταινία του 2005, το «Βασίλειο των Ουρανών» του Ρίτλεϊ Σκοτ. Και το βρήκα πάρα πολύ καλή ιδέα. Δεν θα σταθούμε μόνο σε αυτό, αλλά κυρίως σε αυτό. Θα σταθούμε και στην έννοια της σταυροφορίας των Ινδιάνα Τζόουνς, αλλά και σε δύο ταινίες της Κάθριν Μπίγκελόου, τις οποίες θα αναφέρουμε αργότερα για να μην χάνουμε αυτή τη στιγμή χρόνο. Αυτό που ήθελα να πω έτσι εισαγωγικά είναι ότι στην ουσία το Βασίλειο των Ουρανών του Ρίτλεϊ Σκοτ βγαίνει στις οθόνες το 2005, αλλά θα λέει κανείς ότι το γεωπολιτικό του θεμέλιο βρίσκεται ήδη από τον διάλογο Φουκουγιάμα-Χάντιγκτον με τα δύο περίφημα βιβλία τα οποία κυριαρχούν, θα λέει κανείς, στην γεωπολιτική σκέψη από το 90 και μετά, μέχρι, θα λέει κανείς, και τον πόλεμο του Αφγανιστάν και του Ιράκ. Το πρώτο, το περίφημο τέλος της ιστορίας του Φουκουγιάμα, το οποίο βγαίνει το 92, εκδίδεται το 92, και το οποίο πιστεύει, θεωρεί ότι κατέφτασε το τέλος της ιστορίας. Αυτό είναι ένα επίτευγμα του δυτικού πολιτισμού, αλλά με έναν τρόπο, θα λέει κανείς, όπου δεν εμφανίζεται ακριβώς πλέον ως ένας κυρίαρχος πολιτισμός, αλλά ως ένας οικουμενικός πολιτισμός. Βασίζεται στην ιδέα του τέλους της ιστορίας του Αιγέλου, αλλά στην αιγελιανή μορφή της μεθερμηνίας, της αιγελιανής διαλεκτικής της ιστορίας, την οποία αρθρώνει ο περίφημος Αλεξάνδρ Κοζέφ. Έτσι τουλάχιστον λέει ο Φουκουγιάμα. Η ιδέα είναι ότι πάνω κάτω ο καπιταλισμός έχει κερδίσει, ο δυτικός φιλελεύθερος πολιτισμός επίσης έχει κερδίσει, αποτελεί το πρότυπο, το οικουμενικό θα λέει κανείς, και υπ' αυτή την έννοια όλα τα υπόλοιπα γεγονότα, όσο συνταραχτικά κι αν είναι, θα υποτάσσονται στη λογική του τέλους ιστορίας και αυτού που ονομάζει τελευταίο άνθρωπο. Που είναι ένας άνθρωπος φιλελεύθερος, κάποτε δυτικός, αλλά πλέον οικουμενικός, υπό την έννοια ότι οι πάντες σε όλο τον κόσμο επιθυμούν να αποκτήσουν αυτό το βιωτικό επίπεδο του δυτικού ανθρώπου. Σε αυτό το άρθρο απαντά ο Σάμιουελ Χάντιγκτον, απαντά καταρχήν υπό τη μορφή ενός άρθρου το 1993, ένα χρόνο μετά, στον μαθητή του, στο Foreign Affairs, ένα ημικρατικό περιοδικό θα λέει κανείς, και το απαντάει ότι υπάρχει ένα ερώτημα βασικό, ότι πίσω από την έννοια ακριβώς του τέλους της ιστορίας κρύβεται μεν ένας οικουμενικός πολιτισμός, αλλά αυτός ο πολιτισμός έχει ακριβώς ιδιαίτερα χαρακτηριστικά.
δεν είναι ένας ουδέτερος πολιτισμός, είναι ένας πολιτισμός με πολιτισμικά χαρακτηριστικά. Δηλαδή ένας δυτικός πολιτισμός. Υπ' αυτή την έννοια, κατά κάποιο τρόπο, του επιστρέφει αυτή την έννοια του τέλους της ιστορίας και αρχίζει να διαμορφώνει την ιδέα ότι δεν υπάρχει ένας πολιτισμός. Και δεν είναι οικουμενικός πολιτισμός, είναι πολλοί πολιτισμοί. Η έννοια της πολυπολικότητας που σήμερα κυριαρχεί, έτσι, είναι μια έννοια πολυπολιτισμικότητας κατά το Χάντιγκτον. Τώρα, το πολύ ενδιαφέρον είναι ότι ο Χάντιγκτον μιλάει για πολιτισμούς, αλλά στην ουσία μιλάει για θρησκείες. Το αίρισμα, κατά κάποιο τρόπο, είναι καταρχήν η ανάδυση ενός ριζοσπαστικού Ισλάμ, το οποίο κατά κάποιο τρόπο δίνει και πάλι στα γεωπολιτικά δρόμενα ένα πολιτισμικό υπόβαθρο. Και αυτό το υπόβαθρο είναι συγκρουσιακό. Δεν είναι συνθετικό. Μια άλλη πολύ σημαντική ιδέα που θέτει ο Χάντιγκτον και την οποία γενικώς δεν την προσέξαμε, μένοντας στο ζήτημα της σύγκρουσης των πολιτισμών, είναι ότι αυτό το φάντασμα που κυριαρχούσε επί δεκαετίες στη δυτική σκέψη, δηλαδή μία συνοσοβιετική συνεργασία, είχε και ένα άλλο παρακλάδι, το οποίο το είχαμε λησμονήσει ή δεν το είχαμε εντοπίσει. Και είναι συνήθως ένα χαρακτηριστικό αυτού του βιβλίου που δεν το συζητάμε, αλλά στην ουσία είναι, θα λέει κανείς, το επίκεντρο αυτής της σύγκρουσης και κατά τη γνώμη μου το επίκεντρο της ταινίας του Ridley Scott. Είναι η περίφημη συνοϊσλαμική συνεργασία, ένας συνοϊσλαμικός άξονας, ο οποίος είναι εξίσου επίφοβος, αν όχι περισσότερο επίφοβος τουλάχιστον στη δεκαετία του 90, όπου βεβαίως οι Ρώσοι δεν είχαν αναταχθεί ακόμη. Άρα ο συνοσοβιετικός άξονας δεν είχε γίνει συνορωσικός όπως σήμερα, θα λέγει κανείς. Άρα, κατά κάποιο τρόπο, για να προληφθεί αυτός ο άξονας, θα έπρεπε εκ των προτέρων να προληφθεί ένας συνοϊσλαμικός άξονας, ο οποίος γινόταν ιδιαίτερα επίφοβος. Πάνω σε αυτή τη σύγκρουση των πολιτισμών, θα λέει κανείς ότι βασίστηκε μια νέα πλέον ιδέα της σταυροφορίας, μια νέα πλέον σύγκρουση χριστιανοϊσλαμική, η οποία έπαιρνε και πολύ χαρακτηριστικές γεωπολιτικές συνιστώσεις. Αυτό ως έναν πρόλογο, και ήθελα τώρα και εσύ από τη δική σου πλευρά, Κωνσταντίνε, να μου εξηγήσεις πώς το ζήτημα, ας το πούμε έτσι, του Βασιλείου των Ουρανών υπησέρχεται, θα λέει κανείς, στις σύγχρονες εξελίξεις και ποια ήταν η ιδέα σου πίσω από αυτή την επιλογή αυτής της ταινίας, ούτως ώστε να εξηγήσουμε τα γεωπολιτικά δρόμενα. Έτσι είναι. Τώρα λοιπόν από τον κόσμο των ιδεών, που πολύ ωραία έτσι ανέβερες και ανέλησες, θα πάμε λίγο, θα χαμηλώσουμε, θα πάμε στη μαζικολαϊκή κουλτούρα και στην κλασική έκφανσή της που είναι ο κινηματογράφος, έτσι. Κινηματογράφος, γι' αυτό συνήθως ασχολούμαστε και οι δυο μας με αυτά τα έργα του κινηματογράφου, γιατί πραγματικά ιδέες σε επίπεδο μάζας και κόσμου εκφράζονται πια από εκεί, νομίζω, 90%. Όλες οι άλλες μορφές τέχνης, τα εικαστικά που υπηρετώ, ας μην το συζητήσουμε καθόλου, η μουσική, η λογοτεχνία κτλ. Η μουσική έχει φύγει λίγο αλλού, είναι στα όρια μεταξύ κουλτούρας και διασκέδασης, ενώ αντίστοιχα η λογοτεχνία και το θέατρο, ίσως οι άλλες μορφές τέχνης, δεν έχουν την ευρία επίχυση που έχει ο κινηματογράφος. Οπότε θεωρώ ότι είναι το καλύτερο σημείο να ξεκινήσουμε. Όταν τα συζητάγαμε και οι δυο μας και βλέπαμε όλα αυτά που γίνονται αυτή την εποχή στη Μέση Ανατολή, μου ήρθε αμέσως αυτή η ταινία, γιατί αναδεικνύει κάτι πολύ ιδιαίτερο. Να πούμε ότι η ταινία, το θυμάσαι και εσύ, δεν είχε ιδιαίτερη απήχηση στην Αμερική, ενώ μιλάμε για μια αμερικάνικη παραγωγή ενός Βρετανού κινηματογράφιστη πολύ σημαντικού. Βέβαια, έβγαλε τα λεφτά της στην πραγματικότητα μέσω των εισόδων που είχε σε όλο τον κόσμο, αλλά είχε μια αμφισημία. Και εγώ τουλάχιστον, ενώ η ταινία δεν είναι καμιά από τις μεγάλες επιτυχίες του Ridley Scott σε καμία περίπτωση, είναι μία από τις καλές ταινίες, αλλά όχι από τις μεγάλες του επιτυχίες.
Ένιωσα ότι βλέποντας την κατευθείαν ότι εδώ πέρα θέλει να μας πει κάτι ιδιαίτερο που δεν είχε πάρα πολύ κοινό, τουλάχιστον στο δυτικό κόσμο. Κάνει το εξής εντυπωσιακό, Ridley Scott. Να πούμε ότι η ιστορία, έτσι πω, με δύο λόγια για να καταλάβει ο κόσμος γιατί μιλάμε, είναι ένας σιδερά ο οποίος αποδεικνύεται γόνος τέλος πάντων μεγάλης οικογένειας στην εποχή των Σταυροφοριών και βρίσκεται άθελά του κατά κάποιο τρόπο να υπερασπίζεται την Ιερουσαλήμ, το βασίλειο τέλος πάντων των Λατίνων στη Μέση Ανατολή, λίγο πριν την κατακτήσει ο Άραβας Σαλαντίν, ο οποίος θεωρείται ένας πολύ μεγάλος ηγέτης στον αραβικό κόσμο, και δείχνει αυτή την τελευταία μάχη και πώς υπερασπίζεται την Ιερουσαλήμ και χάνει αξιοπρεπώς. Αυτή η ιδέα λοιπόν του Δυτικού που χάνει αξιοπρεπώς, προφανώς δεν ήταν και το πιο έτσι, δυνατό χαρτί του Χόλιγουντ, ας πούμε, ώστε να την πάει μπροστά. Και δεν είναι μόνο αυτό. Δεν είναι ότι είναι μια ιστορία μια ήττας αξιοπρεπής, αλλά είναι μια ιστορία πραγματικά σύγκρουσης πολιτισμών στη συγκεκριμένη ταινία. Ίσως όχι όπως το φαντάζεται ο Χάντινγκτον ή όπως το ήθελε ο Χάντινγκτον, αλλά είναι μια σύγκρουση των πολιτισμών όχι όπως έχουμε συνηθίσει. Συνήθως είναι η σύγκρουση των πολιτισμών στις προηγούμενες δεκαετίες της κινηματογραφικής μυθοπλασίας γινόταν λίγο πιο καθαρές. Οι καλοί, ξέρω εγώ, καουμπόιδες, οι κακοί Ινδιάνοι, τουλάχιστον στον Αμερικάνικο κινηματογράφο. Εδώ έχουμε την εξής απίστευτη ιστορία. Έχουμε μια ιστορία ενός πολιτισμού του Δυτικού, ο οποίος χάνει και στην ταινία κατά κάποιο τρόπο πρέπει να χάσει, γιατί όχι μόνο είναι πιο αδύναμος, αλλά κυρίως γιατί είναι πιο άξιστος. Αυτό που δείχνει λοιπόν στην ταινία ο Ρίτλεϊ Σκοτ είναι έναν δυτικό άνθρωπο, ο οποίος δεν έχει καμία κουλτούρα, ο οποίος έχει πάει εκεί ως κατακτητής, ο οποίος δεν ριζώνει με το περιβάλλον του. Και έχουμε έναν Άραβα, ο οποίος υπερασπίζεται κατά κάποιο τρόπο τους πολίτες εκεί, γιατί πρέπει να θυμηθούμε ότι εκείνη την εποχή οι πολίτες ήταν μοιρασμένοι σε αυτές τις περιοχές, τουλάχιστον στη Ιερουσαλήμ, με τις κατακτήσεις. Υπερασπίζεται λοιπόν τους Άραβες συμπολίτες του και κατακτά δικαίως την πόλη. Το οποίο δείχνει ένα περίεργο συνδυασμό λοιπόν όσον αφορά το δυτικό άνθρωπο, επιβολής και ενοχής. Δηλαδή έχουμε ένα σκηνοθέτη ο οποίος δείχνει την επιβολή της δυτικής ας πούμε, κουλτούρας στον έξω χώρο, στον εξωτερικό χώρο, αλλά και την ενοχή του γι' αυτό. Το οποίο δεν το συναντάμε συνήθως σε ταινίες. Και αυτό μου κάνει πραγματικά ιδιαίτερη εντύπωση. Προφανώς είναι ανόητο να πιάσουμε την ιστορία ποιος είναι καλός, ποιος είναι κακός, ποιος έχει δίκιο, ποιος έχει άδικο. Γίνεται μια χαζή ιστορική κουβέντα και ακόμη και σήμερα, δηλαδή, αν είναι δυνατόν, ποιος πήγε πρώτος, ποιος είναι εκεί, ποιος έχει πατριαρχικά δικαιώματα και ποιος όχι. Ο Ρίτλι Σκοτ δεν ασχολείται ακριβώς με αυτό. Ασχολείται όμως με αυτό το πολιτιστικό κομμάτι. Το οποίο αυτή η οπτική δεν άρεσε και πάρα πολύ. Δεν άρεσε και η μεγάλη κριτική. Πολύ μεγάλη. Το αστείο ήταν βέβαια ότι την ελατρεύτηκε στην Αίγυπτο, όπως είναι πολύ λογικό. Έκανε τρομερά εισιτήρια εκεί πέρα και πήγε γενικά. Ήταν, θα λέει κανείς, και αυτή μια φιλελεύθερη απάντηση στον Χάνιγκτον. Ναι. Γιατί και ο Ρίτλι Σκοτ στην ουσία, α το πούμε έτσι, ένα φιλελεύθερο λόμπι, θα λέει κανείς, του Δημοκρατικού Κόμματος της Αμερικής. Οπότε, κατά κάποιο τρόπο, ήθελε να κάνει και μια ταινία η οποία να αμβλύνει, θα λέει κανείς, αυτό που είχε εξαγγείλει ήδη ο πρόεδρος Μπούς ως νέα σταυροφορία και το οποίο λίγο αργότερα βέβαια το πήρε πίσω, ναι, γιατί ναι, προφανώς θα μπορούσε να περάσει, ας το πούμε έτσι, και σε φιλικές προς τις Ηνωμένες Πολιτείες χώρες ισλαμικές, τις οποίες ακριβώς δεν θα έπρεπε να ιδεολογικά το ζήτημα των σταυροφοριών. Βέβαια, να πούμε ότι ο Ρίτλι Σκοτ, επειδή είναι Άγγλος, θα μπορούσε να πεις και εσύ ότι ίσως να φέρει σε ένα σημείο στην ταινία, ίσως να έχει την ευφυΐα να φέρει αυτό που μας έλεγε και ο πατέρας Ευάγγελος Γκανάς στο βιβλίο που έχουμε γράψει όλοι μαζί, αυτή που έλεγε τη σοφία του ιτημένου. Δηλαδή, φαίνεται ότι Ρίτλι Σκοτ, η ταινία είναι του 2005 και μόλις το 3 έχουν μπει οι Αμερικάνοι στο Ιράκ. Έτσι, έχει περάσει το 90, έχουν περάσει το Κουβέιτ, έχουν περάσει τη δίδυμη πύργη. Αλλά λίγο μετά, λοιπόν, 2 χρόνια μετά την εισβολή στο Ιράκ του Αμερικανικού στρατού, ίσως να θέλει να δείξει ότι είναι σαν μια προειδοποίηση για τι θα ακολουθήσει. Και στο φινάλε φαίνεται ότι ουσιαστικά δεν λειτουργήσε έτσι η όλη ιστορία στο Ιράκ, το είδαμε. Μα ούτε στο Αφγανιστάν, 20 χρόνια πόλεμο, ας το πούμε έτσι, και τελικώς οι Ταλιμπάν επικράτησαν. Βεβαίως, επικράτησαν γιατί και η Αμερική, ας το πούμε έτσι, έπρεπε να κάνει πλέον νέες επιλογές, υπό την έννοια
ότι επειδή ακριβώς είχε βασιστεί στην λογική ότι υπάρχει ένας άξονας, θα λέει κανείς, ένας άξονας σινο-ισλαμικός, και έβαζε σε δεύτερη μοίρα τον σινο-ρωσικό, άρχισε πλέον μετά τη Συρία να καταλαβαίνει ότι πιθανότατα ο σινο-ρωσικός άξονας άρχισε να εμφανίζεται πολύ πιο ισχυρός, και γύρω στο 17 νομίζω, στην ουσία το στρατηγικό δόγμα της Αμερικής άλλαξε, θεώρησε ότι το ζήτημα της τρομοκρατίας είναι δευτερεύον και πρωτεύον ήταν η ανάσχεση, θα λέει κανείς, αυτού που ονόμαζαν ως στρατηγική της γκρίζα ζώνης, έτσι, στον Ειρηνικό ωκεανό. Ούτως ή άλλως άρχισε να διαφαίνεται πλέον ο περίφημος αιώνας του Ειρηνικού, δηλαδή ένας αιώνας ο οποίος μεταφέρει, θα λέει κανείς, την γεωστρατηγική στόχευση από τον Ατλαντικό προς τον Ειρηνικό. Και θα λέει κανείς ότι μέχρι και τον πόλεμο, τον πρόσφατο πόλεμο της Ουκρανίας, η στρατηγική σκοποθεσία της Αμερικής ήταν αυτός ο άξονας. Τώρα οι εξελίξεις στη Μέση Ανατολή δείχνουν ότι ο άξονας αυτός επανέρχεται, θα λέει κανείς, στην Μέση Ανατολή και δημιουργεί επιπρόσθετα προβλήματα στην εξωτερική πολιτική της Αμερικής, γιατί θα πρέπει να παλέψει ανάμεσα σε δύο παράλληλους άξονες, πιστεύοντας δηλαδή ότι είχε απομονώσει τον έναν άξονα τους άλλους, και ειδικά με μια επικείμενη συμφωνία με τη Σαουδική Αραβία, πίστευε τη Σαουδική Αραβία με το Ισραήλ, πίστευε ότι θα σπάσει στη μέση αυτόν τον σινο-ισλαμικό άξονα. Αυτό το ζήτημα πλέον και πάλι διακυβεύεται και υπ' αυτή την έννοια έχουμε, θα λέει κανείς, αυτές πυρετώδεις δραματικές εξελίξεις, οι οποίες γίνονται τραγικές στο πεδίο της μάχης, με θύματα έτσι και πάλι άμαχους ανθρώπους, αθώους ανθρώπους, οι οποίοι θυσιάζονται, θα λέει κανείς, σε πολέμους που, για τους οποίους δεν είναι υπεύθυνοι οι ίδιοι. Ξέρεις τι σκεφτόμουν. Τώρα που σου ακούω και τα λες αυτά, σκεφτόμουν το εξής βέβαια, ότι τουλάχιστον ο δυτικός κινηματογράφος, όπως τον εξετάζουμε και σήμερα, όπως θα δούμε έτσι, και άλλα παραδείγματα ή όπως και εσύ άλλο, κάτι άλλο έχεις στο νου σου να συζητήσουμε, είναι και, γενικώς, και ο κινηματογράφος και γενικά η κουλτούρα η δυτική, γιατί αυτοί είμαστε μετέχοντες, αυτοί βιώνουμε αυτή τη στιγμή, είναι μια κουλτούρα της αμφιβολίας. Έχει περάσει αρκετά και είναι λογικό να αμφιβάλλει και να αμφιταλαντεύεται. Απέναντί της αυτή τη στιγμή, έχουμε κουλτούρες που και αυτές είναι αμφίσιμες, δηλαδή εγώ δεν καταλαβαίνω ειδικά ποια είναι η ρώσικη πολιτική, ποια είναι το ρώσικο πολιτιστικό πρόταγμα, ας πούμε, τι μπορεί να πει, ή ακόμη και το κινέζικο. Η μόνη βέβαιη πολιτισμική κουλτούρα η οποία έρχεται με φόρα, ας πούμε, με ένα τραγικό τρόπο κάτι γνώμη μου, είναι αυτή της του ριζοσπαστικού Ισλάμ. Δηλαδή μόνο αυτοί έχουν βεβαιότητες για το πώς είναι τα πράγματα, πώς πρέπει να πάει ο κόσμος, τι πρέπει να γίνει. Όλοι αυτοί είναι αμφίσιμοι και αυτή η αμφισημία οδηγεί σε αυτές τις λύσεις τις οποίες δεν ξέρουμε τι να κάνουμε. Βλέπουμε, ας πούμε, αυτό που λες και εσύ τώρα, βλέπουμε ότι έχουμε μια κατάσταση στη Μέση Ανατολή που στην πραγματικότητα κανείς δεν ξέρει ακριβώς τι να κάνει, τι θα ήθελε να κάνει, ποια θα είναι η ιδανική λύση. Γι' αυτό έχουμε κράτη που προσπαθούν να προβάλλουν το maximum των προσδοκιών τους, ξέροντας και τα ίδια ότι δεν υπάρχει περίπτωση να γίνει αυτό. Δηλαδή δεν μπορώ να φανταστώ, ας πούμε, ότι το Ισραήλ και ο Νετανιάχου, μάλλον το Ισραήλ του Νετανιάχου, φαντάζεται ότι ξαφνικά όλοι αυτοί οι άνθρωποι, οι Παλαιστίνοι, θα εξαφανιστούν από σώπου γης και θα ζουν χαρούμενοι, ας πούμε, τα υπόλοιπα Ισραηλινοί. Ή αντίστοιχα, δεν μπορώ να φανταστώ, ας πούμε, ότι είναι νοήμων κάποιος, έστω και στα ψηλότερα κλιμάκια αυτών των οργανώσεων τύπου τζιχάντα, ας πούμε, που βλέπουμε στον αρκό κόσμο, ότι φανταστεί τέλεια τώρα εμείς θα εξολοθρεύσουμε όλη την Ευρώπη και την Αμερική και θα κάνουμε ένα υπέροχο χαλιφάτο, ας πούμε, που θα είναι όλη τη γη. Πραγματικά δεν καταλαβαίνω τι σκέφτονται όλοι αυτοί. Αλλά δεν έχει κανείς βεβαιότητες, εκτός από ίσως λίγους και εσαλεμένους. Και αυτό το βλέπουμε εδώ πέρα στον πολιτισμό. Μα και η λογική του Χάντιγκτον ήταν αυτή, ότι στην ουσία, δηλαδή, η θριαλίδα, θα λέει κανείς, τη σύγκρουση στον πολιτισμό είναι το γεγονός ότι υπάρχει ένα ριζοσπαστικό Ισλάμ το οποίο γεννάει μαζικά, δηλαδή έχει νέους ανθρώπους, πάρα πολλούς νέους ανθρώπους, οι οποίοι δύσκολα θα μπορέσουν να βρουν διέξοδο σε σχέση με την αποκατάσταση του βιωτικού τους επίπεδου.
Δηλαδή, κάπου διάβαζα, νομίζω ότι η Αιγυπτός παράγει 100.000 νέους εργαζόμενους κάθε χρόνο. Ναι. Και το ερώτημα είναι, ας το πούμε έτσι, όλοι αυτοί οι άνθρωποι προς τα πού θα κατευθυνθούν. Και ένα μεγάλο ζήτημα, θα λέει Να πω κανείς. μια κουβέντα. Ναι. Αυτό που λες, η ιστορία μέχρι στιγμής έχει δείξει ότι όλα αυτά που λες, γιατί έχουν ξανασυμβεί, δεν είναι στην Ευρώπη, έχουν συμβεί και αυτά στο παρελθόν, έχει δείξει ότι όλο αυτό το πράγμα που θα κατευθυνθεί, η απάντηση είναι απλή, είναι στην καταστροφή και μετά την πλήρη καταστροφή να έρθει η ανοικοδόμηση. Και εγώ αναρωτιέμαι αν σαν πλέον, επειδή μια κοινότητα είτε είσαι δυτική είτε ανατολική, πλέον με το ίντερνετ που έχουμε όλοι, που ακόμη και εκείνοι έχουν, έτσι, όλος ο κόσμος, με την πληροφόρηση που έχουν όλοι, αν θα πάμε ντουγρού πάλι σε ένα είδος απόλυτης καταστροφής τύπων παγκοσμίων πολέμων, για να μπορέσουμε να έχουμε την ευθεία να κάνουμε μια νέα αρχή, ή θα καταφέρουμε να σκεφτούμε ότι, όπα, αυτό το πράγμα πάει κάπου πολύ συγκεκριμένα και θα το αποφύγουμε. Αν θα είναι η πρώτη φορά στην ανθρώπινη ιστορία που θα αποφευθεί αυτή η καταστροφή. Γιατί αυτό έχει γίνει και στο παρελθόν και δεν μιλάμε μόνο για τον 20ο αιώνα. Δηλαδή, όταν μιλάμε για μεσαίωνα ή οτιδήποτε άλλο πριν, ουσιαστικά αυτό είναι. Οι τεράστιες καταστροφές οι οποίες κάνουν αυτό το restart. Μπορούμε να πάμε χωρίς να πάμε σε ένα restart χωρίς καταστροφή? Αυτό είναι το ερώτημα. Για μένα τουλάχιστον. Ναι. Το ζήτημα είναι, ακόμα και αν υπάρξει καταστροφή, ποιο θα είναι το επόμενο βήμα, γιατί το επόμενο βήμα δείχνει ότι είναι η λύση πριν την καταστροφή. Δηλαδή, αν, ας το πούμε έτσι, πρέπει να καταστραφούμε για να βρούμε μετά τη λύση, το ερώτημα είναι ποια είναι η λύση μετά την καταστροφή. Τι θα γίνει δηλαδή μετά την καταστροφή? Αυτό είναι το ερώτημα. Επιστροφές. Επιστροφή στο μηδέν. Δηλαδή, κανονικά. Δηλαδή, ξαναγίνει στο μεσαίωνα. Αν βρούμε τη λύση μετά την καταστροφή, ναι, ως συντετριμένη κτλ., ίσως θα πρέπει να την καταλάβουμε πριν έρθει η καταστροφή. Αυτό. Στο σινεμά που λες, που εξετάζουμε, υπάρχει αυτή η αμφιβολία. Δηλαδή, στο Ridley Scott υπάρχει αυτή η αμφιβολία γενικά. Ωραία. Ποιος, τι, πώς και γιατί. Αλλά ακόμα βλέπω ότι η Δύση έχει αυτή την αμφισημία μεταξύ επιβολής, δηλαδή και στις άλλες ταινίες που θα δούμε, ή ακόμη και στον Indiana Jones υπάρχει επιβολή, και αυτή η ενοχή για αυτήν την επιβολή. Κοίταξε, νομίζω σε εκεί, αυτό το... εκεί υπάρχει ένα κρίσιμο σημείο, κατά τη γνώμη μου, σε σχέση με τις σταυροφορίες γενικώς. Οι σταυροφορίες, θα λέει κανείς, ότι φέρνουν στην επιφάνεια την περίφημη λογική του δικαίου πολέμου ή του ιερού πολέμου. Έτσι. Το ερώτημά μου πού προέρχεται? Γιατί θέλουμε ένα δίκαιο πόλεμο κατά κάποιο τρόπο? Έτσι. Και ποιος θέλει ένα δίκαιο πόλεμο? Κάπου λέει ο Καστοριάδης, υποστήριζε το εξής. Υποστήριζε ότι κατά βάση υπάρχουν δύο μοντέλα, ας το πούμε έτσι, θεμελίωσης της απόφασης να βγει κάποιος σε ένα πόλεμο. Το ένα είναι το ελληνικό. Οι Έλληνες δηλαδή πηγαίνανε με βάση την επιβολή που λες εσύ. Yeah. Δεν τους ενδιαφέρει η ηθική θεμελίωση. Αυτό φαίνεται και στο Θουκυδίδη πάρα πολύ. Ακριβώς. Δηλαδή δεν τους ενδιαφέρει η ηθική θεμελίωση. Ο Καστοριάδης τα λέγει αυτά, έτσι. Yeah. Σε αντίθεση με τους Ρωμαίους, που τους ενδιαφέρει πάντοτε να θεμελιώσουν ηθικά, ως λογική, θα λέει κανείς, θεμελίωση του γιατί βγαίνω στον πόλεμο, γιατί σου κηρύττω τον πόλεμο. Και όντως ο δίκαιος πόλεμος είναι, θα λέει κανείς, έχει ρωμαϊκές καταβολές. Mm-hmm. Το περίεργο είναι ότι οι καταβολές αυτές είναι οι καταβολές της Ρεπούμπλικα, όχι της Αυτοκρατορίας. Όταν, και εδώ είναι ένα παράδοξο στοιχείο, καθόλου τελικά παράδοξο, παρότι κατηγορούμε συνήθως τη θρησκεία ως... Και ο Χάντιγκτον αυτό κάνει, έτσι. Και ο Χάντιγκτον σου λέει, γιατί έχουμε σύγκρουση, γιατί δεν βγαίνουν πλέον τα κράτη, τα έθνη κράτη και οι ισορροπίες τους. Η ισορροπία, ας το πούμε έτσι, μεταξύ εθνών κρατών, αλλά βγαίνουν οι πολιτισμοί. Άρα σημαίνει κάτι που θα συνδεθεί αργότερα και με τη λεγόμενη τέταρτη γενιά του πολέμου, όπου εκεί τον πόλεμο μπορεί να τον κηρύξει πλέον και μία φυλή ή ένας μηχανισμός, ας το πούμε έτσι, που δεν είναι εθνοκρατικός. Έτσι. Άρα λοιπόν, κατά κάποιο τρόπο, και το περίεργο επίσης το Χάντιγκτον είναι, αφού μιλάει στην ουσία για θρησκείες, δηλαδή την Κίνα, τη θεωρεί κομφουκιανή. Και λέει ότι ο Ισλαμικός άξονας είναι άξονας κομφουκιανισμού και Ισλαμισμού. Έτσι. Ναι. Και το ερώτημα βέβαια είναι, γιατί, ας το πούμε έτσι, δεν λέει πόλεμος θρησκειών. Ναι. Και λέει πόλεμος των πολιτισμών. Είναι ένα πολύ ενδιαφέρον κομμάτι αυτό, νομίζω. Αλλά για να συνεχίσω, θα το συνεχίσω ίσως πιο μετά, θα μας χρειαστεί ίσως για άλλη ταινία, θα πρέπει να πούμε ότι στην ουσία
ο δίκαιος πόλεμος συνεχίζεται και πάλι ως συνέχεια του ρωμαϊκού πολιτισμού στον ρωμαιοκαθολικισμό ενός Αγίου Αυγουστίνου. Γιατί όμως ψάχνει κάποιος να θεμελιώσει ηθικά ένα πόλεμο, αφού στην ουσία ο πόλεμος πάνω κάτω είναι μια πράξη φωνική, ας το πούμε έτσι. Για να μην πούμε επίσης το ερώτημα, το βασικό ερώτημα που βασάνιζε τους πρωτοχριστιανούς, αν μπορεί ο χριστιανός να είναι και στρατιώτης. Έτσι, πώς μπορεί ένας άνθρωπος της αγάπης, ένας άνθρωπος της Καινής Διαθήκης να σκοτώσει. Έτσι, αυτή τη στιγμή όμως που ο χριστιανισμός συμπλέκεται με την κρατική, με τον κρατικό μηχανισμό, έτσι, εκεί έπρεπε να βρει οπωσδήποτε μια ηθική θεμελίωση του πολέμου. Τώρα, ένα άλλο πολύ σημαντικό ζήτημα, ας το πούμε, είναι το πρόβλημα ότι για να είσαι αποτελεσματικός σαν πολιτισμός και να μπορέσεις κατά κάποιο τρόπο να επεκταθείς πολιτισμικά, θα πρέπει να έχεις αυτό που ονομάζεται ηγεμονία. Έτσι. Δηλαδή και στο Θουκυδίδη υπήρχαν δύο έννοιες. Υπήρχε η ηγεμονία και υπήρχε και η αρχή. Το δεύτερο στοιχείο, κατά κάποιο τρόπο, η έννοια της αρχής, ήταν αυτό που εσύ είπες πριν ως επιβολή. Ναι, ναι. Άρα, στο Θουκυδίδη εμφανίστηκε μια παρακμή της Αθηναϊκής Δημοκρατίας, η οποία από την Αθηναϊκή Δημοκρατία των μεγάλων πολιτισμικών έργων και της πολιτισμικής ηγεμονίας στον ελληνικό χώρο, περιέπεται στην κατάσταση της αρχής, δηλαδή της επιβολής, ειδικά μετά τον Περικλή. Άρα λοιπόν, όταν φτιάχνεις και όταν θεμελιώνει, θα λέει κανείς, ο Άγιος Αυγουστίνος την έννοια του δικαίου πολέμου, αυτό που θέλει να φτιάξει είναι μια πολιτισμική ηγεμονία. Δηλαδή, και όντως, στην ουσία η Δύση χτίζεται όντως στις σταυροφορίες, γιατί ακριβώς σιγά σιγά αρχίζει να χτίζει και μια πολιτισμική ηγεμονία, την οποία σταδιακά το Ισλάμ αρχίζει να χάνει. Είναι πολύ σωστό αυτό που λες, ότι ο Ρίντλεϊ Σκοτ πηγαίνει σε εκείνη την εποχή και εμφανίζει ακριβώς τον ευρωπαϊκό πολιτισμό ως ένα πρωτόγονο πολιτισμό, υπό την έννοια ότι είναι ακριβώς στην εξέλιξή του. Είναι στα σπάργανά του. Ναι. Ενώ ο Ισλαμικός πολιτισμός είναι ένας πολιτισμός στα ντουζένια του. Ναι. Είναι ευθύνουσα εμπορία για τον, για τον ευρωπαϊκό πολιτισμό. Θέλω αυτό, ξέρω, δηλαδή, αυτό το λέω σε σχέση με τον Ρίτλι Σκοτ. Δηλαδή ο Ρίτλι Σκοτ σκέφτεται πολύ, πολύ όρημα ως προς αυτό το ζήτημα. Ναι. Νομίζω πιο όρημα από το Χάντιγκτον, παρότι είναι πιο ρεαλιστής ενδεχομένως ο Χάντιγκτον ως προς το Φουκουγιάμα. Ναι. Δεν ξέρω αν θες να πεις κάτι για τις σταυροφορίες παραπάνω, γιατί εγώ δεν θέλω να σταθούμε σε αυτό το ηθική νομιμοποίηση και να θέλω να το συνδέσουμε με τις άλλες δύο ταινίες που θέλουμε να πούμε. Αλλά μήπως είναι ώρα να πεις εσύ πρώτα λίγα πράγματα, αν θες να συνδέσεις και λίγο παραπάνω τις σταυροφορίες για αυτό το θέμα. Εγώ θα να πω σε σχέση με το Ρίτλι Σκοτ, έχει ένα πολύ ενδιαφέρον στοιχείο. Η κριτική που του άσκησε ένας ειδικός των σταυροφοριών, ο Τόμας Μάντεν, ο οποίος είναι ένας γνωστός ιστορικός, καθολικός, Ρώμαιο καθολικός, ο οποίος τόνισε τις πολλές ανακρίβειες, τις ιστορικές, στο έργο του Ρίτλι Σκοτ. Εκεί, θα λέει κανείς, υπάρχει μία αμφισημία. Όντως, έχει δίκιο, ας το πούμε έτσι, όταν του τονίζει ένα σωρό ανακρίβειες. Απ' την άλλη πλευρά υπάρχει ένα σημείο στην κριτική του που λέει το εξής, ότι ο Ρίτλι Σκοτ εμφανίζει την Ιερουσαλήμ της εποχής ως έναν νέο κόσμο. Και του λέει ο Μάντεν, ο ρωμαιοκαθολικός Μάντεν, για ευνόητους λόγους, του λέει ότι δεν ήταν ένας καινούριος κόσμος. Ήταν ένας παμπάλαιος, ο πλέον παλιός πολιτισμός. Το λέει αυτό ακριβώς υπό τη λογική ενός ρωμαιοκαθολικού συντηρητικού. Ενώ είτε δεν καταλαβαίνει, που νομίζω ότι καταλαβαίνει, γιατί φυσικά είναι ένας ιδιοφυής άνθρωπος, αλλά αυτό που καταλαβαίνει κάποιος από τον Ρίτλι Σκοτ, δεν τον ενδιαφέρει ο παλαιός κόσμος. Ναι. Ως φιλελεύθερο τον ενδιαφέρει ακριβώς η μετάπλαση, η ιστορική, σε έναν νέο κόσμο. Ναι. Δηλαδή το ερώτημα για τον Ρίτλι Σκοτ είναι, ας το πούμε έτσι, πώς γεννιέται στις σταυροφορίες ένας νέος κόσμος. Ναι.
και εμέσως πλησαφώς θέτει το ζήτημα στην ουσία πώς θα μπορούσε να είναι μια προτεσταντική σταυροφορία. Ναι. Και για να το συνδέσω με τον Ιντιάνα Τζόουνς, ναι. Το ίδιο ζήτημα, ο οποίος και αυτός βασίζεται στην έννοια του γκραλ, μια συμβολική σημασία του υποτισμού, η οποία εξάγεται και στην ουσία γεννάει όλο τον πολιτισμό, τον καλλιτεχνικό πολιτισμό της Δύσης, γιατί στην ουσία τα υποτικά μυθιστορήματα που κινούνται γύρω από το γκραλ, το περίφημο γκραλ, το Άγιο Δισκοπότηρο, είναι, όπως λέει ο Τζόζεφ Κέιμπελ, ο μεγάλος ανθρωπολόγος, λέει είναι ό,τι ακριβώς συνέβαινε με τη γέννηση των επών στην αρχαία Ελλάδα. Ναι. Δηλαδή, αν υπάρχει ένας πολιτισμός νεωτερικός ή εμπάστοση ένας πολιτισμός ο οποίος συνδέει το μεσαίωνα με την νεωτερικότητα και ταυτοχρόνως αναβιβάζει τον δυτικό πολιτισμό στην κορονίδα όλων, είναι ακριβώς η υποτική μυθιστορία. Ναι, ναι. Και στον Ιντιάνα Τζόουνς όμως, το ερώτημα είναι βασικό. Αυτή, θα λέει κανείς, η εποποιία, είναι κατά βάση μια καθολική κέλτικη μυθολογία. Το ερώτημα είναι πώς θα μπορούσε να είναι ένας προτεστάντης υπότης. Έχεις απάντηση? Ο Ιντιάνα Τζόουνς. Αυτή είναι η απάντηση που δίνει ο Σπίλμπεργκ. Και ποια είναι τα ηθικά του στοιχεία που το διαφοροποιούν από τον Ρώμιο καθολικό υπότη? Κοιτάξτε, καταρχήν είναι προτεστάντης και είναι μοναχικός, είναι μόνος του. Είναι, ναι. Δηλαδή, δεν φέρει μαζί του, ας πούμε, κοινότητα. Ναι, αυτό είναι αλήθεια. Όχι. Και βεβαίως θα πρέπει να πούμε ότι ο υπότης γενικώς ήταν ένα σύμβολο της ατομικότητας. Ακόμα και στη ρωμαιοκαθολική μορφή του. Έτσι. Υπάρχει μια σκηνή όπου ο βασιλιάς Αρθούρος δίνει τη νέα αποστολή, ας το πούμε έτσι, της αναζήτησης του Αγίου Δισκοπότηρου. Ναι. Και τους λέει πρέπει να πάτε να το αναζητήσετε. Και θεωρούν οι υπότες της στρογγυλής τραπέζης ντροπή τους που θα πάνε όλοι μαζί. Η ομαδική δηλαδή. Σε άλλα σημεία, βλέπουμε ότι λέει διασκορπιστείτε σε όλη τη γη και ψάξτε. Άρα τους δίνει το... Έτσι, μπράβο. Έτσι, μπράβο, γιατί ήταν και αυτό ένα ζήτημα αποστολικό κατά κάποιο τρόπο. Αποστολικό, όπως το πες. Ήταν ένα αποστολικό, γιατί υπάρχει και το σύμβολο, ας πούμε έτσι, των 12 αποστόλων, που είναι σύμβολο κατά βάση Ινδοευρωπαϊκό, έτσι. Είναι η προέλευσή του, η καταβολή του, είναι η ηλιακή λατρεία, η οποία πρέπει, γιατί εμφανίζεται ως μια χριστιανική κουλτούρα, δεν είναι ακριβώς έτσι. Είναι μάλλον μια γερμανική πλέον κουλτούρα μετά από κάποιο σημείο και ύστερα, όταν πλέον τις μυθιστορίες αρχίζουν να τις γράφουν Γερμανοί. Και τη μυθιστορία, τον Γκραλ, παραδείγματος χάρη ο Βάγνερ, όταν την κάνει όπερα, την παίρνει στη γερμανική μόρφη. Έτσι. Αλλά θέλω να πω ότι για το Ridley Scott το σημαντικό ερώτημα είναι πώς είναι πλέον, τι ρόλο παίζουν οι σταυροφορίες στον εωτερικό μας πολιτισμό. Τι ρόλο θα μπορούσαν να παίξουν. Και όπως λες και εσύ πολύ σωστά, η σύγκρουση αυτή των πολιτισμών σε τελική ανάλυση πού θα οδηγούσε. Ναι. Όπως πολύ σωστά είπες πριν. Σε μια καταστροφή ή θα λέει κανείς σε μια ανακύκλωση, ας το πούμε έτσι, του πολέμου, των καταστροφών και της τραγωδίας των ανθρώπων, έτσι, στη γη, σε όλο τον κόσμο. Πάντως, εγώ θέλω να σταθώ σε αυτό που λες για την ηθική νομιμοποίηση ως κληρονομιά του ρωμαϊκού πολιτισμού, που βλέπεις και εσύ ότι οι Αμερικάνοι το έχουν πάρα πολύ. Προσπαθούν πάντα να νομοποιήσουν. Βέβαια, κοίτα, στην αλήθεια είναι ότι κάποια στιγμή γελιοποιήσε, ρε παιδί μου, γιατί όταν δεν υπάρχει κανένα ηθικό έρισμα, ας πούμε, γίνονται τα παρατράγωδα που ζήσαμε με το Ιράκ, ας πούμε, το 2005, που ψάχναν τα πυρηνικά και τα όπλα μαζικής καταστροφής. Αυτό νομίζω το λέει κάπως ο Ridley Scott, προφανώς κάνοντας τις αναγωγές με το σήμερα, ότι εδώ πέρα υπάρχει ένα θέμα. Αυτό όμως το θέμα, και έτσι λίγο να πάω λίγο πιο κάτω, αν θέλεις και εσύ, είναι που βλέπεις ότι μόλις προχωράνε οι πόλεμοι και νομοποιούνται στα πλαίσια της Αμερικάνικης Αυτοκρατορίας, αρχίζουν και υπάρχουν ρογμές. Και για να κλείσουν ρογμές, οι επόμενες ταινίες που βλέπουμε, κατά τη γνώμη μου, όσον αφορά τουλάχιστον αυτό το κομμάτι, δεν είναι καθόλου σοφές. Ξαναγυρνούν πάλι, ρε παιδί μου, στην ουσία της επιβολής. Δηλαδή, οι ταινίες που λέμε της Bigelow, η μία το Hurt Locker
που πήρε το Όσκαρ, εντάξει, καλύτερη ταινία, ως κάτι φανταστικό, και μετά και η επόμενη, το Zero Dark Thirty, μας ξαναγυρνάνε πάλι σε ένα κινηματογράφο επιβολής, η οποία όμως επιβολή, παιδιά, έχει μια δίκαιη νομοποίηση, γιατί από πίσω υπάρχουν οι άνθρωποι που πέθαναν, λες και τα λοιπά, δεν υπάρχουν άνθρωποι που πεθαίνουν, ας πούμε, καθημερινά, και πλέον ξαναγίνεται, ο άλλος γίνεται ο ξένος. Δηλαδή στις ταινίες της Μπιγκελού, αυτό που βλέπουμε, δηλαδή που ήταν το μεγάλο hit εκείνης της εποχής, το 8 και το 12 που γυριστήκαν, ήταν αυτό. Βλέπουμε πάλι το μοναχικό υπότυπο, λες. Είναι ο ένας που τα βάζει με όλους και στις δύο ταινίες. Έτσι να πω δύο λογάκια να καταλάβουν και όσοι μας ακούν. Η πρώτη ταινία, το Hurt Locker, αφορούσε εννοείται έναν τεχνικό που απασφάλιζε βόμβες, έτσι, που πήγαινε στο πεδίο και κατάφερε και έβγαζε σταμάτα για τις βόμβες κτλ. Η δεύτερη ταινία αφορούσε, το Zero Dark Thirty, αφορούσε την ιστορία για το πώς σκοτώθηκε ο Σαμ Μπιν Λάντεν. Και οι δύο όμως ταινίες έχουν αυτόν το μοναχικό πρωταγωνιστή, ο οποίος τα βάζει με όλους και με όλα, δεν είναι ο καλύτερος του κόσμου. Είναι ξεκάθαρο, δηλαδή, ότι ναι, παιδιά, εμείς έχουμε τις αδυναμίες μας, δεν είμαστε καλύτεροι του κόσμου, αλλά ο σκοπός είναι δίκαιος. Ξεκάθαρα, ας πούμε, χωρίς δεύτερη σκέψη. Έχουμε μια φοβερή, παιδί μου, έτσι, απεικόνιση του άλλου, ως κάτι άλλου με την έννοια του αγγλικού Έλλην, έτσι. Άλλος Έλλην εξωγήινος. Κάτι τελείως διαφορετικό. Δηλαδή, δεν έχουμε καμία κουβέντα περί πολιτισμών, όπως όμως το Ρίτλο Σκοτ, αλλά έχουμε εμάς. Και ένα άλλο το οποίο δεν το καταλαβαίνουμε, δεν συνομιλούμε μαζί του ιδιαίτερα. Σε καμία από τις ταινίες της Μπίγκελο υπάρχουν δυτικοποιημένοι Άραβες, οι οποίοι συνεργάζονται εννοείται με τους Αμερικάνους, γιατί έχουν πολύ δίκαιο σκοπό οι Αμερικάνοι αυτά που κάνουν. Αλλά όλοι οι Άραβες είναι απλά κάποια πλάσματα εξωτικά, τα οποία δεν τα καταλαβαίνουμε ούτε κατά κουστάρουμε στο φινάλι. Και έρχονται εμείς να επιβάλλουμε το δίκαιο όπως πρέπει να το επιβάλλουμε. Και εκεί νομίζω ότι έχουμε ένα ψωγύρισμα σχέδιο, δηλαδή τη ποιότητα των ταινιών που αξίζει κάποιο να τι παρακολουθήσει, έχει πράγματα να βγάλει. Έχουμε αυτό το ψωγύρισμα. Την προσωπική μου άποψη, εμένα μ' άρεσαν οι ταινίες. Δηλαδή, δεν είναι διαφωνία αυτό ακριβώς. Είναι ότι. Ναι, όχι. Ναι. Γιατί όχι και εμένα. Ήταν καλοφτιαγμένες. Δηλαδή, καλλιτεχνικά μιλώντας, τεχνικά κτλ. Ήταν και καλές ιδέες. Ναι, ήταν. Ειδικά αυτού που πρέπει να εξουδετερώσει, ας το πούμε έτσι, τους αυτοσχέδιους εκρηκτικούς μηχανισμούς, ναι. Ήταν μια πολύ ωραία ιδέα, γιατί έφερνε ακριβώς τη βαθιά παράδοση, ας το πούμε έτσι, του υπαρξισμού, του δυτικού υπαρξισμού. Δηλαδή, έφερνε, θα λέει κανείς, τον νέο Σταυροφόρο. Ο νέος Σταυροφόρος έμοιαζε με τον περίφημο υπότη της πίστεως του Κίρκεγκορ. Δηλαδή, ναι. Το ταξίδι ήταν εσωτερικό. Ήταν, δηλαδή, υπαρξιακό. Ήταν η σχέση του πλέον με το θάνατο. Ήταν η σχέση του πλέον με τον φόβο και τον τρόμο. Υπ' αυτή την έννοια έφερνε αυτό το στοιχείο με μια έξυπνη ιδέα. Ναι. Έχεις δίκιο στο το ζήτημα το ηθικό βρίσκεται σε μια μεγάλη κρίση. Δηλαδή υπάρχει μια φιλελεύθερη κρίση, την οποία την καταλαβαίνουν και οι φιλελεύθεροι στην Αμερική, ειδικά του Δημοκρατικού Κόμματος. Καταλαβαίνουν ότι, ας το πούμε έτσι, θα λέει κανείς, η θεμελίωση των ηθών, η οποία είχε κερδίσει το συντηρητικό τρόπο ζωής στη δεκαετία του 90, άντεξε μέχρι το 2000, αλλά από το 2010 και μετά παρουσιάζει τριγμούς. Δηλαδή υπάρχει μια κρίση, θα λέει κανείς, του φιλελευθερισμού, του νικηφόρου φιλελευθερισμού μετά τον 90 των Κλίντον και του Δημοκρατικού Κόμματος, η οποία δίνει πόντους στους συντηρητικούς, αλλά θα έλεγε κανείς ότι και οι συντηρητικοί φαίνεται να έχουν χάσει και αυτοί τα παλιά τους θεμέλια. Δηλαδή, άμα τα βάλεις κάτω, έχουμε την κρίση δύο εκκλησιών. Ναι. Μία της παραδοσιακής χριστιανικής εκκλησίας και μία άλλη της πολιτικής εκκλησίας του αριστερού φιλελευθερισμού του Δημοκρατικού Κόμματος. Ναι. Και εκεί, όντως, τα θεμέλια της Δύσης τρίζουν. Γιατί η Δύση χωρίς ηθικά θεμέλια, χωρίς τον ηθικό πόλεμο, έχει μεγάλο πρόβλημα. Ναι. Έχει μεγάλο πρόβλημα γιατί απλούστατα ευνοεί τους αντιπάλους της. Η αντίπαλή της είναι... Ναι, συγγνώμη. Ναι, ναι. Όχι, εντάξει, εγώ σε διακόψα. Εν τω μεταξύ, είναι τελείως αστείο το εξής.
ότι αυτή τη στιγμή ο δυτικός πολιτισμός που λες και το δυτικό έτσι, πολιτιστικό πρόταγμα περνάει μια κρίση και δικαίως περνάει κρίση. Έχει μια κρίση υπαρξιακή που πάει τι κάνει, αλλά περνάει μια κρίση απέναντι σε άλλα πολιτισμικά μοντέλα τα οποία δεν έχουν να προσφέρουν, που δεν είναι τίποτα περισσότερο. Έχουν μάλιστα να προσφέρουν πολύ λιγότερο. Δηλαδή να πεις ότι περνάμε μια κρίση απέναντι σε ένα μοντέλο το οποίο πραγματικά δείχνει πιο φρέσκο, πιο κυρίαρχο, με νέες ιδέες κτλ. Να πεις εντάξει, ότι είναι λογικό. Αλλά ο τρόμος τουλάχιστον ο δικός μου είναι το εξής. Ότι το δυτικό μοντέλο που βλέπω, το οποίο δεν μου αρέσει ξεκάθαρα πώς πάει έτσι. Δηλαδή, ξεκάθαρα, δηλαδή ο δυτικός κόσμος, και εγώ συμφωνώ ότι γίνεται όλο πιο και πιο. Μπορεί να πω πιο ψήμυρο, λίγο πιο χυδαίο, ξεκάθαρα, πιο φελινιστικό. Δηλαδή, όλα τα πράγματα πολύ καταδικάζουν στην πραγματικότητα. Αλλά το αστείο είναι ότι, το κωμικοτραγικό μάλλον είναι ότι αν αυτό το πράγμα καταπέσει, το μοντέλο που έρχεται ή το μοντέλο που διεκδικεί τη θέση του είναι τρισχυρότερο. Α, ναι. Αυτό είναι φοβερό. Αλλά ποιο είναι το πρόβλημα. Δηλαδή, κοιτάξτε, για να το πάμε πάλι στο Θουκυδίδη, ο φιλελεύθερος είναι αυτός ακριβώς που έχει την πολιτισμική πρωτοβουλία. Mm-hmm. Αν αυτή την πολιτισμική πρωτοβουλία δεν την αναπτύξει. Mm-hmm. Είναι βέβαιο ότι θα χάσει από το συντηρητικό. Ασχέτως αν το πρότυπο, ας το πούμε έτσι, των Σπαρτιατών που κέρδισε τελικά τον πόλεμο, έτσι, στην ουσία δεν οδήγησε παρά μόνο στην σταδιακή καταβύθιση του ελληνικού κόσμου, τουλάχιστον στη μορφή της ελλαδικότητας. Γιατί μετά είχαμε βεβαίως την μεγάλη έξοδο που έκανε ο ελληνισμός έτσι, προς την Ασία. Έτσι. Αλλά οι δύο παραδοσιακοί, ας το πούμε έτσι, πολιτισμοί, ο ένας πιο φιλελεύθερος, ιωνικός, και ο άλλος, ως γνωστόν, πιο συντηρητικός, πιο στρατοκρατικός, έτσι όπως ο Σπαρτιατικός, αυτό έπεσε όλο μαζί. Ναι, πέκει και τα δύο μαζί, ναι. Ξαφανίστηκε, στην ουσία, μετά βάλεις κάτω. Ακριβώς. Άρα, θα λέει κανείς ότι υπάρχει μια φόρμουλα σε αυτό. Αν ο φιλελεύθερος δεν μπορέσει, κατά κάποιο τρόπο, να κάνει το επόμενο κλικ, δηλαδή να κάνει την επόμενη ανατροπή, ο συντηρητικός θα τον κερδίσει. Ναι. Δηλαδή ανάμεσα σε έναν, θα λέει κανείς, φιλελεύθερο πολιτισμό, ο οποίος γίνεται όλο και πιο συντηρητικός, έτσι, θα κερδίσει ο πιο συνεπής συντηρητικός. Mm-hmm. Η ειδική, κατά τη γνώμη φόρμουλα, ένας φιλελεύθερος ο οποίος βρίσκεται σε ακμή, δηλαδή έχει θεμελιώσει νέες ηθικές νόρμες, είναι αίτητος. Ναι. Υπ' αυτή την έννοια το 90, ας το πούμε έτσι, η Αμερική προέλαβνε. Ναι. Αυτή τη στιγμή είναι ένας κουρασμένος πολιτισμός υπό την έννοια ότι δεν μπορεί να κάνει, να αναπλάσει, θα λέγει κανείς, εσωτερικά τόσο την ηθική όσο και τη φιλοσοφία αυτού του φιλελευθερισμού. Δεν μπορεί να είναι δηλαδή συνεπής αυτός ο φιλελευθερισμός αυτή τη στιγμή. Ακριβώς, όχι. Μα ενώ έχει δηλαδή μια ωραία φιλελευθερισμό σήμερα. Δηλαδή μου φαίνεται λίγο. Εντάξει, αν είσαι λίγο κειμενικό παρατηρητή, δεν μπορούμε να συζητήσουμε ότι σήμερα κυριαρχεί κάποιο είδου ελεύθερη ιδέα. Όλο αυτό το πράγμα πηγαίνει σε ένα. Έχουμε πάει σε ένα δυτικό νέο φεουδαρχισμό, και γι' αυτό συζητάμε. Έτσι. Δεν μιλάμε για τι ελεύθερε ιδέε που λέω. Και αυτό είναι τραγικό. Εντάξει. Και εκεί το. Αυτό καταστρέφεται, ρε παιδί μου, το πράγμα. Αυτό θέλω να πω. Αυτό που λέμε νέο φεουδαλισμό είναι ένα ζήτημα. Διότι ο μεταμοντέρνο πολιτισμό δεν μπορεί να αποκλείσει κανέναν πολιτισμό. Δηλαδή, αυτό ορισμένε πλευρέ που μα φαίνονται νεοφεουδαλικές, νεοφεουδαρχικές, έτσι όπως λέμε, είναι, θα λέει κανείς, μία σταθερά της μετανεωτερικότητας. Δεν είναι όπως η νεωτερικότητα, η οποία έλεγε το παρελθόν οφείλει να νεκρωθεί. Mm-hmm. Η μετανεωτερικότητα λέει ότι στην ουσία κάθε μορφή ιστορίας πρέπει να γίνει σεβαστή. Ναι. Όλη η πόλη είναι η σωστενής. Μπορεί όμως να συμπεριλάβει και τα χειρότερα στοιχεία της ιστορίας. Αυτό μα ναι, μα ναι, βέβαια. Μα αυτό είναι και πόσο μπορεί αυτή η παράδειγμα. Ότι η μετανεωτερικότητα εκ των πραγμάτων δεν έχει τις παλιές δομές, τις παλιές βεβαιότητες. Δηλαδή, όντως, το έθνος κράτος θα βρεθεί υπό την απειλή εσωτερικών φυλετικών συγκρούσεων. Όχι στη Μέση Ανατολή ή, ξέρω εγώ, στην Ουκρανία. Το κράτος, ναι. Το εσωτερικό του μέσα. Και πώς αντιδράσει αυτό ο μετανεωτικός πολιτισμός, αν τα κάνει όλα δεκτά. Κατά τη γνώμη μου, θα πρέπει να μοιράσει και πάλι την τράπουλα. Θα πρέπει να μοιράσει και πάλι το παιχνίδι. Ναι. Και εκεί λοιπόν, ξέρεις που λες, θα μοιράσει την τράπουλα και το παιχνίδι και τελικά αυτό που πρέπει να μείνει ζωντανό, από ό,τι φαντάζομαι, τελικά είναι ο θεσμός. Δηλαδή και αυτό το βλέπουμε και στις ταινίες. Στις ταινίες, εντάξει, και ίσως και να ήταν και καλή στιγμή να εισάγουμε και μια. Και μια τελευταία ταινία, νομίζω, που αγαπήσαμε και οι δύο, που μας άρεσε πολύ, που είναι η Συνωμοσία του Καΐρου,
η οποία του 2022, του Τάρικ Σαλέχ, ο οποίος είναι γεννημένος, είπαμε, είναι γεννημένος στην Σουηδία, αλλά από Αιγύπτιους γονείς, και κάνει μια αραβόφωνη ταινία. Mm-hmm. Θες να πεις λίγο υπόθεση? Για να έτσι μετά... Δεν νομίζω θα προλάβουμε από όσο βλέπω, από τον χρόνο, γιατί ήδη το τέτοιο... Πολύ καλά. Αυτό που θέλω να πω... Την επόμενη φορά. Ωραία, να αφήσουμε κάτι για την επόμενη φορά. Και ήθελα λοιπόν να ξαναγυρίσω τότε στο κομμάτι που έλεγες, ώστε το θέμα είναι να μείνει το σπίτι όρθιο. Όλες οι ταινίες, και ειδικά αυτές οι δύο οι αμερικάνικες που συζητάγαμε στο τέλος, τελικά αφήνουν αυτό το μήνυμα ότι ό,τι και να γίνει, είναι τελικά για να ζήσει ο θεσμός. Αυτό είναι. Δηλαδή, ό,τι παρεμβάσει και να γίνουν, ό,τι έχει ιδεότητες, νόμοι με σημεί, τελικά είναι να ζήσει ο θεσμός. Δηλαδή, να καταφέρει να προχωρήσει το κράτος. Εγώ θα τελειώσω με ένα πολύ αγαπημένο κομμάτι από αυτές τις ταινίες που συζητάγαμε. Μου το είχαμε συζητήσει και μαζί και θέλω και τη δική σου ερμηνεία. Είναι στο Zero Dark Thirty, λοιπόν, στο τέλος της ταινίας. Έχουν ένα διάλογο. Η πράκτορας που είχε αναλάβει την όλη αποστολή να βρει το που κρύβει τον Bin Laden και ο αρχηγός της CIA. Είναι και οι δύο, λοιπόν, κάθονται σε ένα καφέ και συζητάνε. Μιλάμε, λοιπόν, για έναν επικεφαλή της εταιρείας και για έναν υπάλληλο. Και οι δύο, όμως, δεν είναι παρά δύο δημόσιοι υπάλληλοι. Ένας χαμηλόβαθμος, ένας υψηλόβαθμος. Οι οποίοι γνωρίζονται κατά κάποιο τρόπο στο τέλος της ταινίας και τη ρωτάει, λοιπόν, ο CIA την πράκτορα. Της λέει, πες μου, λέει, εκτός από αυτό, τι άλλο έχεις κάνει για εμάς, ρωτάει. Και τη φέρνει, δηλαδή, και αυτή λέει, εγώ δεν έχω κάνει τίποτε άλλο, έχω ασχοληθεί με όλη μου τη ζωή, αυτά τα 10 χρόνια που είμαι εδώ, 15 πόσα ήταν, που είμαι στην υπηρεσία, έχω ασχοληθεί μόνο με αυτό. Αυτό ήθελα να πει, ότι ο διάλογος, εμένα μου άρεσε πάρα πολύ αυτό το εμάς. Δηλαδή, ο επικεφαλής της υπηρεσίας είναι η υπηρεσία και ο άλλος είναι ο απλός ο υπάλληλος, είναι εμείς και εσείς. Αυτή η ιδιοκτησιακή έτσι, αίσθηση του κράτους από τον επικεφαλή, εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Έδειχνε και καλά πώς αισθάνεται ο άλλος, ως μέρος, όχι μέρος, ότι είναι δικό του, ρε παιδί μου, αυτό το πράγμα. Ότι είναι μέρος της κοινότητας και του κράτους που πρέπει να φυλαχτεί. Δεν είναι καμία δουλειά για κάποιον. Είμαι εγώ το κράτος. Εγώ θα έλεγα ότι είναι η μυστική διαχρονία της πλατωνικής σέκτας. Δηλαδή ότι πάντοτε κατά κάποιο τρόπο η πολιτεία θα πρέπει να έχει φύλακες. Ναι. Και δεν μπορεί να σταθεί. Που να καθίζονται για να, κυρία την πολιτεία. Ναι, γιατί για να το κλείσουμε και όλα σε έτσι τη συζήτηση στον Χάντιγκτον. Υπήρχε υπογείος και μία αίσθηση ενός άλλου τέλους της ιστορίας. Και γιατί μίλησα για πλατωνική σέκτα, γιατί οι νεοσυντηρητικοί, παραδείγματος χάρη, έχουν το δικό τους τέλος ιστορίας, το οποίο δεν είναι νεωτερικό, όπως το Φουκουγιάμα, δεν είναι γελιανό, δεν είναι κοζεφικό. Είναι ένα τέλος ιστορίας προνεωτερικό. Επειδή ο μεγάλος δάσκαλος γύρω από τον οποίο οι νεοσυντηρητικοί είχαν συσπηρωθεί ήταν ο Λέο Στράους, έτσι, ο περίφημος πολιτικός φιλόσοφος. Ο πολύ μεγάλος πολιτικός φιλόσοφος, ή Λέο Στρός, τέλος πάντων, έχει επικρατήσει να το λέμε Λέο Στράους. Αυτός θεωρούσε ότι το τέλος της ιστορίας έχει έρθει πολύ πριν την νεωτερικότητα και ήταν η εκείνη η στιγμή κατά την οποία η πλατωνική νόμη, όχι η πλατωνική πολιτεία, αλλά θα λέει κανείς η πλατωνική ουτοπία των νόμων, έγινε δεχτή τόσο από τον Εβραϊσμό όσο και από τον Ιουδαϊσμό. Στον Ιουδαϊσμό από τον Μαϊμονίδη και στον Ισλαμισμό από τον Αλφαράμπι. Κατά συνέπεια, λοιπόν, εκεί που ο Ισλαμισμός, για να μπορούμε να καταλάβουμε και τη λογική, ότι η σύγκρουση των πολιτισμών δεν σημαίνει μια διάσταση των πολιτισμών, αλλά πιθανότατα να σήμαινε, θα λέει κανείς, και μια άλλη λογική ενός εβραιοϊσλαμικού άξονα. Εκείνη η στιγμή, λοιπόν, κατά την οποία ο Ισλαμισμός και ο Εβραϊσμός αφομοιώνουν τους πλατωνικούς νόμους, είναι το τέλος της ιστορίας. Κατά συνέπεια θα λέει κανείς ότι και εκεί εμφανίζεται και πάλι η συντηρητική ιδέα μιας πλατωνικής έκτας η οποία υπερασπίζεται τα θεμέλια της πολιτείας υπό την μορφή μιας εμπροστοφυλακής, μιας πρωτοπορίας. Ναι. Έτσι θα έκρινα κατά κάποιο τρόπο.
Εγώ νομίζω ότι έχεις, το καταλαβαίνω αυτό που λες, νομίζω ότι αυτό που δεν βλέπουμε τελικά σε οποιοδήποτε πολιτισμό και μιλάμε, στο δικό μας, στον αλλονών, στους ενδιάμεσους, είναι τελικά, αυτή τη στιγμή γκρεμίζεται το σπίτι. Αυτό νομίζω δεν το έχουν εννοήσει κανείς, καμία πλευρά. Το βλέπουμε ξεκάθαρα στη Μέση Ανατολή, δεν θα πάει καλά για κανέναν. Δεν υπάρχει περίπτωση να πάει καλά για κανέναν αυτό το πράγμα. Ενδεχομένως και για μας. Και για μας, ναι, ναι. Δηλαδή μια ενδεχόμενη εμπλοκή και άλλων δυνάμεων σε αυτό το παιχνίδι θα μας οδηγήσει σε πείνα. Είναι πολύ προοπτική αυτή τη στιγμή. Θα είναι πολύ Εγώ απλά ελπίζω, όντως, έχω δώσει λίγο την ελπίδα μου σε αυτή την ακραία πληροφόρηση που έχουμε, που μας υπενθυμίζει πάντα την καταστροφή. Την ακραία πληροφόρηση, δεν το έφερα καλά, ενώ ακραία ποσότητα πληροφόρηση που παίρνουμε τα τελευταία 20-30 χρόνια λόγω του διαδικτύου, ότι ίσως αυτός θα μπορέσει να θυμίσει στις σωστές στιγμές σε όλους τους εμπλεκόμενους το τι υπήρχε στο παρελθόν, γιατί ήταν πιο εύκολο να ξεχάσει το παρελθόν από ότι σήμερα. Ενώ εδώ έχουμε ένα διαρκής παρόν του παρελθόντος. Ότι αυτό το διαρκές παρόν του παρελθόντος μήπως μας γλιτώσει από τα χειρότερα, ώστε προκειμένου να σωθεί το σπίτι, πραγματικά. Κάπως έτσι. Ωραία. Με αυτή την κατακλείδα, Κωνσταντίνε, θα ολοκληρώσουμε αυτή την συζήτηση και ενδεχομένως, ανάλογα με τις εξελίξεις ή με τις βουλήσεις, ας το πούμε έτσι, τις δικές μας, θα μπορέσουμε να τις συνεχίσουμε την επόμενη φορά. Σε ευχαριστώ και πάλι για τη συμμετοχή. Εγώ ευχαριστώ.